Καλησπέρα. Θα θέλατε να φτιάξετε ένα ηφαίστειο που να κρίνεται? Και βεβαίως θα θέλατε. Θα σας πω ένα-ένα τα υλικά. Πρώτα παίρνουμε ένα μπολ μεγάλο σε χωρητικότητα για να χωράει τα υλικά που θα μπουν μέσα για να φτιάξουμε το ερίγραμμα για το ηφαίστειό μας. Πρώτα στον μπολ θα βάλουμε γύψο να καλύπτει τα 3/4 του μπολ. Και μετά προσθέτουμε 280 ml νερό. Όχι περισσότερο, όχι λιγότερο, για να μας βγει σωστά. Για να στερεώσετε και να φτιάξετε σωστά το καλούπι, αυτό εδώ δηλαδή, πρέπει να έχετε αυτά εδώ ή κάτι παρόμοια για να ενώνονται. Τώρα βάλαμε 2 λαστιχάκια γύρω από τα καλούπια για να το συγκρατήσουν να μην χαλάσει. Και το γυρίζουμε ανάποδα. Κάτσε. Μετά ρίχνουμε το γύψο που έχουμε βάλει εδώ μέσα. Το ρίχνουμε όλο μέχρι να καλύψει εδώ. Και μετά περιμένουμε 20 με 30 λεπτά για να στεγνώσει ο γύψος, να γίνει σκληρός. Όταν στεγνώσει ο γύψος θα γίνει κάτι σαν αυτό, το ηφαίστειο. Και τώρα ήρθε η μεγάλη ώρα να προσθέσουμε τα υλικά για να γίνει η έκπληξη. Πρώτο υλικό, ένα κουταλάκι μαγειρικής σόδας. Φροντίστε να μπει καλά μέσα. Μετά, λίγες σταγόνες από υγρών των πιάτων. Και τέλος, για να γίνει η έκρηξη, ένα κουταλάκι ξύδι. Προσέξτε, γιατί μόλις μπει το ξύδι, αρχίζει το υγρό μας να πηγαίνει πάνω. Να εκρήγνεται δηλαδή. Ούψ, μερικά προβλήματα. Το βλέπετε? Θα βάζουμε εμείς ακόμα λίγη μαγειρική σόδα για να βγει καλύτερο. Αυτό είναι το ηφαίστειο. Βάλουμε ακόμα λίγο ξηδάκι για να τονίσουμε.